Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, είναι η Unknown Sound, είναι ο Άγγελος Αλιγιάννης εδώ, όπως και κάθε Παρασκευή στην Ερτόπεν. Και θα το πάμε παρέα για την επόμενη ώρα. Φυσικά δεν είμαστε μόνοι. Έχουμε σήμερα μεγάλη παρέα. Έχουμε εδώ πέρα εκπροσώπους, παιδιά, από 3 συγκροτήματα. Έχουμε ιστορικά διάφανα Κρίνα και Παναγιώτη Μπερλή. Καλησπέρα. Έχουμε, εντάξει, παιδιά, όποιος ακούει την εκπομπή, νομίζω τους ξέρει τους Διόνυσος εδώ και 9 χρόνια. Διόνυσος ο Δημήτρης. Έλα, Δημήτρη. Καλησπέρα. Και έχουμε και καινούρια είσοδο. Στην εκπομπή δεν έχουν ξανάρθει. Είναι ο Μάριος με δικά μας παιδιά. Με τα δικά σου παιδιά. Με τα δικά μας παιδιά, λοιπόν. Αφορμή είναι ένα κοινό τους live σε περίπου 2 εβδομάδες από τώρα, Σάββατο 13 Μαρτίου. 14 Μαρτίου, συγγνώμη. Hollywood. Στο Hollywood Stage, στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Τέλεια. Θα τα πούμε αναλυτικά γι' αυτό. Ξεκίνησαμε λοιπόν Διόνυσος Βρωμάη Μπατσίλα, ακούσαμε. Αγαπημένο κομμάτι της εκπομπής. Δημήτρη Βρωμάη, ακόμα Μπατσίλα, έχει σταματήσει, ρε? Εσύ πώς το βλέπεις? Νομίζω ότι έχει χειροτερέψει λίγο, Είμαστε στο σημείο 0 που πρέπει όλα να επαναπροσδιοριστούν. Και διάβασα λέει χθες, λέει πότε προχθές μπήκαν λέει στο ΑΠ και ανάγκασαν λέει φοιτές να γδυθούνε. Το ακούσατε αυτό? Μάλλον για την καινούρια ταινία θα ήταν. Μάλλον γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο σε τι φάση είστε, ο καθένας ξεχωριστά. Λοιπόν, Παναγιώτης Μπερλής, διάφανα Κρίνα, δημιουργικός από ό,τι βλέπω. Θα παίξουμε καινούριο τραγούδι, ζεστό όλο καινούριο σήμερα. Ναι, θα παίξουμε ένα τραγούδι, είναι από μια σειρά τραγουδιών που ετοιμάζω εδώ και 2 χρόνια περίπου. Εντάξει, καλά, με όλες τις δυσκολίες και αυτές που συναντάμε ειδικά εμείς η μουσική. Ωραία. Σε στίχους της Βασιλικής Θεοδόρου. Ήδη έχει εκδοθεί ένα κομμάτι που μπορούμε να το ακούσουμε αν θέλετε και αργότερα. Ωραία, θα ακούσουμε. Λέγεται «Στις φορές και τους καιρούς», από τον Οκτώβριο του 23. Και τώρα είναι να εκδοθεί ένα καινούριο που σήμερα τελειώσαν οι τελικές του μίξεις. Τέλεια. Και το έφερα εδώ για να κάνουμε μια πρώτη ραδιοφωνική. Αυτά θέλω. Γι' αυτά ζω εγώ. Αυτό θέλω. Λέγεται «Ανίσχυρος φόβος». Τέλεια. Και θα παιχτεί και για πρώτη φορά ζωντανά στο Hollywood σε 2 εβδομάδες. Ωραία. Διάφανα Κρίνα, είχε γίνει κάποια επανασύνδεση? Είχε γίνει, ναι. Είχε αποφασιστεί γιατί ήταν και μια επιθυμία του Θάνου το συγκρότημα να μην σταματήσει. Ο Θάνος, ως γνωστόν, εντάξει, πέρασε πολύ δύσκολα τα τελευταία του. Σωστά. Μετά από εκείνη την ιστορική συναυλία που κάναμε, που ήταν μια επανένωση των Κρίνων για χάρη του να βοηθήσουμε το Θάνο τότε, το 2015, τον 10 Σεπτεμβρίου στην Τεχνόπολη, που έγινε τελικά διήμερο. Μετά καθόμασταν και το ξαναζεστάναμε το πράγμα με όλες αυτές τις αντιρρήσεις που διαπιστώσαμε ότι υπήρχαν από κάποια μερίδα του κόσμου, παρότι δεν ήταν και δίκαιο, έτσι όπως το έβλεπα τότε και εγώ και οι άλλοι, και συνεχίσαμε να τιμούμε και το φίλο μας που έφυγε. Σωστά. Κάνοντας μια σειρά από συναυλίες, και είχαμε ξεκινήσει, κάναμε και μια παραγωγή σε 5 κομμάτια περίπου, που δεν κατορθώθηκαν βέβαια να βγουν σε φυσικό υλικό, μπήκαν στο YouTube. Και μετά από το 18 ήταν που λόγω δυσκολιών ζωής που αντιμετώπιζε ο καθένας μας, αποφασίσαμε να το σταματήσουμε, γιατί εντάξει, όπως το λέγαμε, είναι ένα μεγάλο καράβι και ήθελε πολύ περισσότερο χρόνο και αφοσίωση και δεν θέλαμε να κάνουμε αρπαχτές, δηλαδή, με λίγα λόγια, δηλαδή να βασιστούμε μόνο στο όνομά μας. Ναι. Και να κάνουμε, ξέρεις, από εδώ και από εκεί συναυλίες, μεγάλες, πιο μικρές και τα λοιπά, και να βγάλουμε και ένα τραγούδι και τα γνωστά. Ναι. Εντάξει. Εγώ και πριν και μετά συνέχιζα, τα είχαμε ξαναπεί και εδώ σε εκπομπή, αν θυμάσαι. Τα τελευταία χρόνια έφτιαξα μια παρέα, μια μπάντα, και έχουμε κάνει 2 συναυλίες. Είχαμε κάνει το 23 το καλοκαίρι στο Βαρθολομιό, στο πάρκο του ΟΣΕ, στο Railway Festival, με πολύ, έτσι, επιτυχία.
Φυσικά μέσα στο μενού υπάρχουν πολλά κρίνα. Εντάξει, άλλοι μόνα δεν υπήρχαν, έτσι. Ναι, εντάξει, είναι και κάτι που... Εντάξει, χαίρομαι που υπάρχουν tribute bands που βγαίνουν και είναι τιμητικό και για μας που πιάνουν τα τραγούδια και παίζουν τα παιδιά. Είναι γνωστές κάποιες bands, έχουν γίνει αρκετά γνωστές, που παίζουν διάφορα κρίνα. Αλλά πόσο μάλλον να υπάρχει κάποιος έστω από τα κρίνα που θα μπορούσε να συνεχίσει να τα τραγουδάει. Φυσικά μέσα στο μενού δεν υπάρχει πώς το λένε, δεν υπάρχει μόνο ρεπερτόριο από τα κρίνα, κάποια κομμάτια, αλλά είναι και κάποια από προσωπικές μου δουλειές. Σωστά, έχεις κυκλοφορήσει κι εσύ. Όπως αυτό που είναι τώρα, είναι από μια πρώτη δουλειά από μύθους ενός Νάρκισσου. Καμιά φορά μπορεί να υπάρχει και κάτι από μια δεύτερη δουλειά που είναι το Επιτάς με το συγχωρεμένο το φίλο μου τον Νικολά τον Βαϊζάνη, που είχε κάνει στίχους. Τον είχαμε κάνει τότε επί κορονοϊού, είχε γίνει αυτή η παραγωγή σπιτική. Και εντάξει, τώρα κάναμε και πέρσι με τα παιδιά, τώρα να ξαναγυρίσω ας πούμε στην μπάντα την καινούρια. Σωστά. Η οποία είναι ο Νίκος Δαμουλιάνος στα πλήκτρα, ο οποίος έχει παίξει και έχει κάνει και δισκογραφία και πολλές συναυλίες με τους Blues Revenge του Αντρέα του Κομόζια στα πλήκτρα. Δηλαδή τα πλήκτρα τα έδωσα στον Νίκο με απόλυτη εμπιστοσύνη. Τα άφησες έτσι, τα άφησα τα πλήκτρα. Βέβαια εντάξει, στην πορεία τώρα μπορεί να υπάρξει και ένα δεύτερο σετ και πλήκτρα που να κάνω και τα δικά μου. Νομίζω δεν μπορείς χωρίς πλήκτρα. Ναι, να κάνω και τα δικά μου, ναι. Μαζί με τον Νίκο. Ο Νίκος είναι επάξια φοβερός, πολύ καλός και το λέω και έτσι και με συγκίνηση. Όταν τον γνώρισα μου εξομολογήθηκε ότι ήμουν η αφορμή να ασχοληθεί με τη μουσική, γιατί άκουγε τα κρίνα, άκουγε τα πιάνα και όλα αυτά που τρομερό μέσα. Και ασχολήθηκε έτσι με τα πλήκτρα. Μετά είναι ο Ανδρέας ο Καστανάκης στην κιθάρα. Πολύ καλός. Είμαστε όλοι μια παρέα, είμαστε φίλοι. Ο Παναγιώτης ο Μαυρίδης στον μπάσο και ο Τάσος ο Μπιμπίκος στα τυμπάνα. Τέλεια. Και έτσι κάνουμε τις προβούλες μας. Και ετοιμαζόμαστε. Και γενικότερα ετοιμαζόμαστε, γιατί πιστεύω ότι δεν είναι μόνο τώρα η αφορμή μόνο μια εμφάνιση που είναι πολύ σημαντική και για μας, όπως και για τα παιδιά εδώ και για τους Διόνυσος και για τα δικά σου παιδιά του Μάριου. Τα δικά μας παιδιά, ναι. Ναι, τα δικά μας παιδιά. Τα δικά σου παιδιά, ναι. Που θα είναι στο Hollywood Stage, που μας φιλοξενεί εκεί ο Αντώνης ο Καβάλας. Και θα σου κάνα, ναι. Ωραία. Ναι. Παιδιά, ναι, εννοείται αυτό. Δημητρή, η Διόνυσος είναι... δεν έχουν αλλάξει κάτι η σύνθεση. Όπως θα ξέρεις πολλά χρόνια τώρα. Δύσκολο, γιατί εδώ πέρα όσες μπάντες έρχονται και έχουμε να τα πούμε 1, 2, 3 χρόνια, συνήθως έχουν αλλάξει κάποια μέλη. Είναι αυτό που έλεγες, είναι λίγο δύσκολο γιατί η ζωή προχωράει, να κρατηθεί. Νομίζω είναι το πιο δύσκολο σε ένα γκρουπ αυτό. Αυτό είναι από το ξεκίνημα ενός γκρουπ, η κύρια αιτία που υπάρχει διασπάσει σε διάφορα συγκροτήματα. Έχουμε βρει το δρόμο μας εδώ και πολλά χρόνια της συνύπαρξης αυτής. Κοίταξε, πιο πολύ βρισκόμαστε μεταξύ μας παρά με τις γυναίκες μας, οπότε ξέρεις, υπάρχει μια... Μουσικός. Άστα να πάνε. Εμείς γράφουμε το δίσκο μας τώρα. Επιτέλους αυτός ο δίσκος, ναι. Το έχουμε κάνει Chinese Democracy, όπως τους Guns N' Roses, ξέρεις. Ο τίτλος θα είναι «Και ας μην νικήσουμε ποτέ». Τέλειο. Έχει κυκλοφορήσει το Βρωμάει Μπατσίλα κάποια χρόνια πριν. Τώρα βγάλαμε το σημείο 0 και ελπίζουμε μέχρι τέλος του χρόνου να κυκλοφορήσει σε βινίλιο. Το Βρωμάει Μπατσίλα το είχαν κατεβάσει στην αρχή, δεν θυμάμαι καλά. Άμα θυμάσαι, ναι. Και έχει ξανανέβει. Μας είχαν κάνει μπαν τη σελίδα, την οποία δεν αναχτίσαμε ποτέ. Ξανακάναμε δεύτερη σελίδα και τα θυμάσαι τότε. Είχαμε και τα μηνύματα για αυτά, ωραία. Τέλεια, άρα λοιπόν είστε στη διαδικασία για δίσκο. Και πάμε και στα δικά σου παιδιά. Μπράβο, και στα δικά σου παιδιά. Θα το μάθω μέχρι το τέλος. Στα δικά σου παιδιά. Τα δικά σου. Ξεκινήσαμε κάπου το 10, σαν Μάριος Δημητρόπουλος εγώ τότε. Ωραία. Και ο πρώτος δίσκος τότε που βγάλαμε λεγόταν Τα δικά σου παιδιά. Κύλησε λίγο, επί Freedom τώρα παίχτηκε στα ραδιόφωνα το ομώνυμο κομμάτι που λεγόταν Τα δικά σου παιδιά. Ναι. Προχωρήσαμε, διαλύθηκε η μπάντα και κάπου στο 2021 είπαμε να την ξαναστήσουμε.
Ονόμασα την πάντα τα δικά σου παιδιά, το κομμάτι που είχαμε βγάλει τότε. Okay. Με κάποια μέλη από τότε, συν τα καινούρια μέλη, και από τότε γράφουμε συνέχεια. Βγήκε ένας δίσκος, προχώρησε, πιο κοινωνικό-πολιτικό, rock, punk, σε τέτοια φάση. Πέρσι βγάλαμε ένα κομμάτι με το Μίτσοφου από τους Κοινούς Θνητούς. Ωραία. Το τελευταίο είναι με το Φρανκ από τους Πανκ Ρωμάνα. Τέλεια. Ωραίες συνεργασίες. Και προχωράει, και τώρα είμαστε να βγάλουμε άλλο ένα δίσκο. Ελπίζουμε μέχρι το Μάιο να έχει τελειώσει και το Σεπτέμβριο να κυκλοφορήσει, είτε σε βινίλιο είτε γενικά να βγει. Και γενικά γράφουμε συνέχεια. Αυτό, σαν δικά σου παιδιά πλέον. Τέλεια. Οπότε full δημιουργική. Ναι, full δημιουργία. Ναι, άμα σταματήσει και αυτό, η δημιουργία full, στο full. Ωραία. Λοιπόν, βρεθήκαμε με τα παιδιά, αυτό είναι καλό, έτσι είπαμε. Όταν αρχίζει κάτι. Θα σας ρώταγα τώρα, θα τα πούμε σε λίγο αυτά, πώς βρεθήκατε και πώς έγινε αυτή η συνεργασία. Εδώ πάμε, θέλω να ακούσουμε, έχουμε κάτι, είπαμε από Παναγιώτη Μπερλή. Για πάμε, βοήθησε με λίγο. Πού είναι εδώ πέρα το new song, εδώ, νάτος. Λοιπόν, είναι ο Ανίσχυρος Φόβος. Ανίσχυρος Φόβος. Τώρα, εδώ τα παιδιά έχουν λίγο πιο πολιτικό, τέτοιο κοινωνικό στίχο, έτσι δεν είναι? Ή κάνω λάθος? Έχεις και ρομαντικό εσύ. Κοίτα, και να μην είχαν τα παιδιά, νομίζω με ό,τι γίνεται πλέον τελευταία χρόνια, αναγκάζεσαι λίγο να πας και προς τα εκεί. Ναι, εδώ θα είναι μια πολύ ωραία χημική ένωση, έτσι όπως την αντιλαμβάνομαι. Από τη μία ο Μάριος με το συγκρότημά του, ο Δημήτρης με τον Διόνυσο και τα λοιπά, που θα υπάρχει μια ποικιλία ακουσμάτων και στίχων και ροπών. Τώρα εδώ πέρα εγώ αδιαπραγμάτευτα συνεχίζω, ξέρεις, σε αυτό που είχα αγαπήσει και υπηρετήσει με τα διάφανα κρίνα, ένα τέτοιο στίχο δηλαδή. Και ο Ανίσχυρος Φόβος τώρα της Βασιλικής Θεοδόρου είναι, ο στίχος δηλαδή είναι πολύ μέσα, πολύ πιο εσωτερικός, πιο βαθύς, μου τέριαξε. Ωραία. Και μπορούμε να ακούσουμε τώρα, αυτό είναι πρώτη ραδιοφωνική. Πρώτη ραδιοφωνική λοιπόν. Ανθρώπινος, ναι. Και πολιτικός και κοινωνικός πρέπει να είναι βαθιά ανθρώπινος. Ακριβώς, ούτε το άλλο, ναι. Πάντα ακόμα και ο κοινωνικός είναι ερωτικός, γιατί όλα τα πράγματα τα πρέπει να είναι ανθρώπινος. Για να φτάσει κάπου, αν δεν είναι από τα μέσα, δεν γίνεται, είναι φούμαρα. Πάμε. Λοιπόν, Ανίσχυρος Φόβος, για πάμε. Λοιπόν, ακούσαμε λοιπόν καινούριο τραγούδι Παναγιώτης Μπερλής, Ανίσχυρος Φόβος, έτσι. Λοιπόν, κάτσε να ανοίξω το μικρόφωνο τώρα, πάει στο παλί. Ανίσχυρος Φόβος, ναι. Τέλεια. Τι. Ανίσχυρος Φόβος σου λέω. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα παιδιά να πούμε αυτό που πήγαμε να πούμε πριν και σας έκοψα. Πώς βγήκε λοιπόν αυτή η συνεργασία των τριών σας, έτσι, του Παναγιώτη Μπερλή, τα διάφανα κρίνα, του Διόνυσου, του Δημήτρη και τα δικά σας παιδιά. Τα δικά σου είπαμε. Τα δικά σου παιδιά. Έτσι. Τα δικά σου παιδιά λοιπόν. Θα το γράψω εδώ να το βλέπω μπροστά μου. Τα δικά σου. Μαρκαδόρο, όχι έτσι. Το Δημήτρη από τους Διόνυσος τον ξέρω από πολύ παλιά. Ναι. Έχουμε παίξει και επί σκηνής. Από εκεί στο Περιστέρι είχα τότε και ένα στούντιο ηχογραφήσεων. Τους είχαμε κάνει και κάποια takes, κάποια live, αν θυμάμαι καλά, στα παιδιά. Εκεί στον αέρα, στην Πετρούπολη, κάτι συναυλίες, ιστορίες. Μιλάμε τόσο πίσω τώρα, αέρα. Είμαστε πίσω γύρω στα 20. Και ακόμα πιο πίσω, άμα θυμηθούμε στην Καβάλα, στον παλιό 2, επί διάφανα κρίνα. Ναι, μου θύμισε ο Δημήτρης ότι μας είχε δει το 97, ήτανε. Κάπου εκεί. 96-97. Από τις πρώτες περιοδίες μας που είχαμε κάνει τότε με τα κρίνα. 30 χρόνια τώρα βλέπουμε πίσω. Ναι, μετά την απώλεια που έγινε η απώλεια συνήθειά μας, που είχαμε σαρώσει στην Ελλάδα. Είχαμε βρεθεί και στην Καβάλα στο παλιό 2 και μου θύμισε ο Δημήτρης, μας είχε δει τότε εκεί. Εγώ δεν τον θυμόμουν όμως. Τον είδα μετά από χρόνια, από λίγα χρόνια όμως. Ναι, όταν είχαν 5 χρόνια. Κάπου εκεί. Μετά από 5 χρόνια περίπου. Όταν είχαν πρωτοξεκινήσει, τότε που είχαν παίξει στον μπάρ των ασωμάτων και αυτά με sold out. Ναι. Πρωτοφανείς καταστάσεις. Τους είχα δει στο Αν και μιλάγαμε μετά το live.
Και μου λένε, λέω τι γίνεται τώρα, πού έχετε, μου λέει παίζουμε το Σάββατο καβάλα. Λέω πού καβάλα, στο Παλιώδιο. Ωραία, λέω θα τα πούμε εκεί. Και πήγες τώρα για να τη βρει. Εγώ είμαι από καβάλα. Είναι από καβάλα. Και πήγα εκεί και πήγαμε ξενοδοχείο εκεί στο Γαλαξία. Στο Γαλαξία, ναι. Στο ξενοδοχείο και εντάξει, μετά στο live. Μάλιστα, ωραία. Έτσι και μετά, τώρα φέτος, μάλλον πέρσι τώρα το φθινόπωρο. Θα σου θυμίσω και κάτι που το έχεις ξεχάσει. Πες μου. Κάποια στιγμή μιλάγαμε Στο Facebook μέσα είμαστε. να παίξουμε, να κάνουμε πάλι μια συνεργασία ακουστική. Για ποια χρονολογία? Ναι, τώρα πρέπει να είναι και 10 χρόνια πίσω. Ναι. Και ανταλλάσσαμε κομμάτια, θυμάμαι. Ναι, ρε. Ναι. Για να βρούμε τους τόνους και τα λοιπά. Ναι. Αλλά από μακριά γίνονταν αυτά. Ναι, μέσω Facebook. Αλλά μέσω ναι. Facebook και τα λοιπά, ναι. Γύρισε το πλήρωμα του χρόνου, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Και με παίρνει μου στέλνει ένα μήνυμα ο Δημήτρης πριν από λίγους μήνες. Τυχαία που βρεθήκαμε με το μουσικό στο Κερατσίνι, με έναν σαξοφωνίστα, ήταν ένας γιατρός. Ναι, Γιατρός σαξοφωνίστας. Ναι, σε παρακαλώ. Και έχουν μια μπάντα από γιατρούς όλοι. Με τον Νικό. Νομίζω. Και είχα παναπλύνω το αυτοκίνητο. Οδοντίατρος. Ναι, μπράβο. Και μου λέει είσαι μουσικός, εσύ λέω ναι, παίζω. Μου λέει είμαι φίλος του Παναγιώτη Μπερλή. Του λέω τι, κάτσε, λέω τον πάρουμε τηλέφωνο τώρα. Μπράβο, ναι. Και τον πήρα τηλέφωνο από εκεί. Μπράβο, καλά το θυμάσαι. Και έτσι άρχισαμε να τα λέμε τώρα με τον Δημήτρη να κάνουμε κάτι. Εγώ εντάξει είχα την μπάντα, γιατί ξέρω να σου πω ότι στο Βαρθολομιό που παίξαμε το 23. Μετά έγινε μια ανασύσταση γιατί 2 άτομα δεν μπορούσαν να συνεχίσουν και αλλάξαν μπάσο και τα τύμπανα. Και πέρσι μας ξανακαλέσανε πάλι εκεί γιατί γουστάρανε πάρα πολύ κάτω. Πρόπερσι είχαν παίξει τα υπόγεια ρεύματα το 24, το 25 παίξαμε εμείς, πάλι δεύτερη χρονιά. Και μετά έγινε και αυτό με τον Δημήτρη κουβέντα. Και λέμε, πάμε να κάνουμε μια σύμπραξη, μια έτσι, συνεργασία, να παίξουμε κάπου, ξεκινώντας μάλλον από την Αθήνα, γιατί είμαστε από Αθήνα, και να το πάμε και παραπέρα. Και όπου μπορούμε περισσότερο, δηλαδή, σε άλλα μέρη, ξέρω, της Ελλάδας. Ναι. Βρίσκουμε τελικά, ψάχνοντας και ρωτώντας, και βρίσκουμε τελικά στο Hollywood, με τον Αντώνη. Πάω εγώ σε ένα live του Θεοτοκάτου. Είχε μιλήσει και ο Δημήτρης πιο πριν με τον ιδιοκτήτη εκεί, τον Αντώνη, τον Γαβαλά. Τέλος πάντων, και εκείνο το βράδυ που με κάλεσε ο φίλος μου ο Πέτρος Θεοτοκάτος για να παίξω 3-4 κομμάτια συμμετοχή στο live του που είχε κάνει το Δεκέμβριο, αν θυμάμαι καλά, μου λέει του λέω του Αντώνη, του λέω να παίξουμε, του λέω και εδώ. Βέβαια, λέει, θα παίξετε. Και λέω, σου έχει μιλήσει και ο Δημήτρης από τους Διόνυσο, γιατί θέλαμε να είναι και άλλο ένα συγκρότημα. Σωστά. Μου λέει, ναι, και παίζει, λέει, και από εμάς, θα σου γνωρίσω, λέει, και άλλον έναν. Να τα δικά σου παιδιά. Έτσι ήρθε ο Μάριος. Το κονέ. Που τώρα τι έχω δει εγώ. Έχω δει τυχαία, είμαι ξενύχτης, συνήθως είμαι γενικά. Και την έχω πέσει για ύπνο και για τις 9 ώρες σηκώνω και λέω μαλάκα, θέλω να πάω σήμερα να δω το Θεοτοκάτο, που δεν τον ξέρω και ιδιαίτερα. Γιατί έχω διαβάσει ότι θα είναι και ο Παναγιώτης guest, κάτι τέτοιο δεν είναι? Ναι, guest. Ναι. Πήγες για τον guest δηλαδή εσύ? Και λέω, όχι, συνήθως όταν λέω ότι πάω να κάνω κάτι βγαίνει. Και πάω και βλέπω τον Αντώνη και μου λέει, του λέω Αντώνη, θα παίξει τίποτα να κάνουμε? Και μου λέει, κάτσε, μου λέει, θα σου πω τώρα. Και πάμε γνωρίζει. Και λέω, ρε φίλε, είδες το είχα ένστικτο από τον ύπνο να σηκωθώ να κάνω κάτι και να βγει. Και βγήκε. Είχες διέστηση. Θέλαμε να κάνουμε, ρε παιδί μου, να έχει και το μαγαζί, το σεβασμό που μας αρμόζει, γιατί ξέρεις, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα έξω. Οπότε, με κάποιους όρους από εμάς, το πώς θα γίνει αυτή η σύμπραξη, να βγει κάτι σωστό και κάτι ωραίο, ώστε να πάει παντού. Ήρθαμε πολύ εύκολα σε συμφωνία με το μαγαζί, δηλαδή μας σεβάστηκε και το σεβαστήκαμε, βρήκαμε εύκολα τα πατήματά μας, οπότε ήταν εύκολο για μας να ξεκινήσουμε από το Hollywood. Βασικό ότι είναι κεντρικά, ότι υπάρχει μετρό 24ωρο, ξέρεις, γιατί τώρα τα έχεις δει με τα μπλόκα. Ναι, ισχύει. Θέλουν να κάνουν, χρειάζονται χρήματα η κυβέρνηση. Και να μην πηγαίνουμε παιδιά πάνω από 30 χιλιόμετρα, έτσι. Ναι. Με τα πόδια του. Τέλος πάντων, και έδεσε αυτό το πράγμα. Και όπως είπε και ο Παναγιώτης πριν, αυτό
είναι σχεδιασμένο έτσι, να πάει και αλλού. Ήδη έχουμε συζητήσει. Να υπάρχει όρεξη παρακάτω. Αργότερα, δηλαδή από Μάιο, ξεκινάει να πάει και σε διάφορες άλλες πόλεις με το καλό. Τέλεια. Ας είναι καλά η κυβέρνησή μας να μας υποστηρίζει. Δεν μπορώ, πρέπει να ρίξω Πρέπει λίγο. να πεις και τα δικά. Επειδή τσιμπάει και ο Άγγελος είναι λίγο... Είναι και εκεί. Με τον Δημήτρη έχουμε κάνει εκπομπές εδώ, ειδικά επί κορονοϊού, γιατί εγώ ερχόμουν από παιδί και έκανα κανονικά. Ναι. Εσ' ακούγαμε άπειρες. τότε. Σωστά. Ποιον θα ακούγαμε. Για πες. Και ναι, έχουμε κάνει τέτοιες συζητήσεις. Αυτό μου έκανε κάτι. Εμένα ξεκίναγα εγώ, συνέχιζε και το πηγαίναμε μπαλάκι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε και δικά σου παιδιά, δεν έχουμε ακούσει. Ποιο θες να βάλουμε? Για πάμε να δούμε πιο κάτω, μήπως δούμε το όλοι μαζί. Μπράβο. Το όλοι μαζί. Λοιπόν, για πάμε. Λοιπόν, ακούσαμε και τα δικά σου παιδιά. Ήταν το όλοι μαζί, με συμμετοχή από τον Φρανκ από τους Punks Romana, έτσι. Τέλεια. Λοιπόν, για να γυρίσουμε σιγά σιγά και στο live, γιατί είναι ο κύριος λόγος που έχετε έρθει εδώ πέρα, το Σάββατο 14 Μαρτίου στο Hollywood. Τι ώρα θα ξεκινήσει, παιδιά, γιατί... Λοιπόν, κανονικά το Hollywood βάζει 10 η ώρα της ενάρξης και 9 η ώρα την πόρτα. Okay. Εμείς λέμε 9,5 ώρα για το λόγο το ότι καλό είναι και για κάποιο κόσμο που θα ήθελε να έρθει και λίγο νωρίτερα, δηλαδή να μας βρει, μην μας βρει, ας πούμε, ξέρεις, απροετοίμαστος. Θα το περιμένουμε. Μας ανοιχτά, ρε παιδί μου. Μας ανοιχτά και περάστε. Και 3 μπάντες. Οπότε 3 μπάντες, έτσι να παίξουν. Και δεν ξέρουμε και πόσος κόσμος θα είναι, οπότε υπάρχει πιθανότητα να καλό είναι να έρθουν πιο νωρίς. Να έρθουν πιο νωρίς. Εντάξει, εδώ στην Ελλάδα λέμε 9,5 ξεκινάει 10 και μπορεί και μια ώρα μετά. Υπάρχουν και περιπτώσεις που ξεκινήσει και αργότερα. Άρα λοιπόν. Αλλά θα το κάνουμε λίγο πιο αυστηρό, πιο σφιχτό, strict, για το λόγο το ότι και να μην κουράσει και να παίξουμε και το κάθε ένα συγκρότημα να παίξει, ας πούμε, έτσι, όσο χρειάζεται για να δείξει τη δουλειά του. Να δείξει, ας πούμε, τη δουλειά του και ο κόσμος έτσι να μην κουραστεί και να μην... Άρα 9 λοιπόν οι πόρτες. 9 οι πόρτες, ναι. Και 9,5-10 παρά. Τώρα υπάρχει μια προπόληση εισιτηρίων που γίνεται μέσω της Come Together Live. Ωραία. Και μέσα από τις σελίδες μας. Και από τις σελίδες μας μέσα, ναι. Δηλαδή υπάρχουν και κάποια εισιτήρια, ας πούμε, που κάποιοι θα θέλανε να προμηθευτούν και από το ίδιο το μαγαζί, δηλαδή, και την ίδια μέρα μπορούν. Κρατήσεις έχουμε δώσει και τηλέφωνα μέσα και στα social και στη σελίδα του μαγαζιού. Φαίνεται, ας πούμε, κάτσε να τα δούμε, να τα πούμε κι εμείς, όσο τα λέτε εσείς. Γιατί θα υπάρχουν και καθήμενοι. Λοιπόν, είναι το Hollywood State, Λεωφόρος Βουλιαγμένης σε 289 στον Άγιο Δημήτριο. Τηλέφωνο είναι 210-97-00418. Έχεις πρεσβειοποιά. Ας μεγαλώνω. Λοιπόν, κάποτε αυτά τα βλέπα, να είσαι από μακριά, έτσι. Λοιπόν, 210-97-00418. Λεωφόρο Βουλιαγμένης 289, σωστά. Στο Hollywood, λοιπόν. Εντάξει, η πρόσβαση είναι πάρα πολύ, όπως είπε και ο Δημήτρης πριν. Έχω 2 μετρό της Δάφνης και του Αγίου Δημητρίου που είναι περίπου στη μέση της απόστασης, είναι το Hollywood, δηλαδή κάποιος λίγα λεπτά με τα πόδια είναι εκεί. Βολεύει. Εντάξει, Σάββατο είναι. Σάββατο είναι. Έρχεσαι, παίρνεις λιώνει στο μετρό πάλι απέναντι. Αλλά να σου πω κάτι. Έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα τώρα, που βγαίνει κάποιος και πάει, ας πούμε, να δει μια live, δεν θα σκεφτεί ακόμα και το ταξί να πάρει μετά. Δηλαδή. Ναι, ισχύει. Και κάτι άλλο που έχει το Hollywood είναι ότι είναι πολιτιστικός οργανισμός καλλιτεχνών Ελλάδων, η ΠΟΚΕ, οπότε είναι ένας χώρος ο οποίος δεν έχει, ας πούμε, τους περιορισμούς που έχει τους αυστηρούς κανόνες που έχει ένα μαγαζί. Και έχει και κυρίως έχει τις γαμάτες μπάντες το Σάββατο 14. Τις γαμάτες μπάντες. Στο διατάφτα. Ναι, και το ειστήριο είναι 12 ευρώ. Ωραία. Και δεν υπάρχει και υποχρέωση για κατανάλωση, ακόμα και αν κάποιος κάτσει κάπου σε κάποιο stand.
λοιπά. Μπορεί και με νεράκι, ρε παιδί μου. Ναι, δεν υπάρχει υποχρεωτική κατανάλωση. Κατάλαβα, ναι. Το νερό έχει 10 ευρώ. Αυτό εντάξει είναι καλό, εγώ πιστεύω, γιατί δεν υποχρεώνει τον άλλον, ξέρεις, και καλά να πει κάτι συγκεκριμένα. Ναι. Αν και εντάξει, τώρα εμείς Έλληνες είμαστε. Καλά, εντάξει, δεν υπάρχει να μην πιείς, ναι, σωστό. Θα πιει ο περισσότερος κόσμος, θα πιει, αλλά μπορεί να είναι κάποιοι που δεν θέλουν να πιούν. Είτε οικονομικά, ρε παιδί μου, το βλέπεις και οικονομικά. Έτσι, ναι, έχεις το budget σου. Δηλαδή είναι σημαντικό που το λέμε. Γιατί έτσι όπως είναι η κατάσταση τώρα, ξέρεις, και ο κόσμος του δίνεται έτσι ευκαιρία να δει και 3 συγκροτήματα. Σωστά. Με ένα εισιτήριο το οποίο θα ήταν μόνο για ένα. Ισχύει. Έτσι. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο βασικό. Ότι όντως, άσχετο αν πίνουμε και λέμε θα πάμε και θα κάνουμε, ότι αυτούς που θέλουν να ακούσουν μουσική, μπορεί να σου λέει: εγώ θα πάω και θα ακούσω μόνο μουσική και θέλω να δω 3 μπάντες. Έτσι, και γενικά βλέπω ότι γενικά παίζει αυτό. Ότι πάω να δω τουλάχιστον όχι μια μπάντα. Μπορεί να την έχω ξαναδεί και τα λοιπά. Ότι βοηθάει. Γενικά η σύμπραξη παίζει τώρα τελευταία σε πολλά μαγαζιά. Σε πολύ μεγάλα ονόματα. Έτσι σου λέει ο ένας με τον άλλον δηλαδή. Και σε ανεβάζει κιόλας αυτό. Η ισχύ στην τη ενώση είναι αυτό είναι. Εντάξει, τώρα βλέπεις ας πούμε και κάποια που είναι έτσι, μεγάλα συγκροτήματα και κάνουν συμπράξεις. Εντάξει, σε αυτό παίζουν και βέβαια και το οικονομικό συμφέρον από πίσω. Σε εμάς εντάξει δεν έχει παίξει τέτοιο πράγμα, το οικονομικό συμφέρον κυρίως. Γιατί είναι αυτό που το έχω τουλάχιστον εγώ από την πλευρά μου και από τα διάφανα κρίνα που ήμασταν και τα παιδιά μαζί, το είχαμε όλοι, είναι ότι υποστηρίζουμε, ρε παιδί μου, δεν έχουμε ξεχάσει από πώς ξεκινήσαμε και πώς παλέψαμε για να κάνουμε κάποια πράγματα και υποστηρίζουμε και τα νέα συγκροτήματα, όπως ας πούμε το καλή ώρα τώρα, ας πούμε, του Μάριου. Ή ας πούμε, εντάξει, το Δημήτρη δεν το λες νέο. Όχι, εντάξει, δεν το λες νέο. Εγώ είμαι νέος, το συγκρότημα παλιό. Και νέα συγκροτήματα, αλλά ξέρεις, και συγκροτήματα που μπορεί να μην είχαν πολύ την ίδια ή παρόμοια απήχηση, ας πούμε, ξέρεις, με εμάς. Οπότε εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η σύμπραξη που γίνεται τώρα εδώ. Και εντάξει, και το πάμε έτσι. Και με σεβασμό προς τον κόσμο, προς το κοινό. Δηλαδή θέλουμε το κοινό να μείνει ευχαριστημένο, να ακούσει, να πάρει αυτά που ο καθένας μας έχει να του δώσει στην ψυχούλα του. Σίγουρα. Και να μας ξανανταμώσει και να προσπαθήσει, ξέρεις, να μας ξαναβρει και να τα ξαναπούμε. Εδώ τα παιδιά πώς νιώθουν που έχουν σύμπραξη, παιδιά, με διάφανα κρίνα? Το πιο καλά εννοείται, εγώ ξέρω όλη τη φάση που θα γίνει, ότι το πιο ωραίο μετά το τέλος θα είναι, παιδιά, το πιο ωραίο μετά το live θα είναι, παιδιά, τι ώρα που περάσαμε, πάμε να φτιάξουμε λοιπόν κάτι ακόμα και το κάτι ακόμα να γίνει, κάτι ακόμα κτλ. Νομίζω αυτό θα είναι το πιο ωραίο και το κάθε, πέρα από την ενέργεια που να σου δώσει το καθένα, ότι ωραία πήγε, πάμε τώρα παρακάτω. Έτσι, μην μείνει μόνο εκεί. Και νομίζω ότι υπάρχει όρεξη, δεν μένεις εκεί. Αυτό. Και εννοείται ότι δεν είναι το οικονομικό, έτσι. Αυτό είναι. Λεφτά έχουμε. Λεφτά υπάρχουν. Ακόμα. Γιατί το ξανακάνουμε. Το θέμα είναι ότι, ρε παιδί μου, θα υπάρξουν και μερικές εκπλήξεις στη βραδιά. Όχι, δεν θα γδυθώ. Κυρίως αυτό είναι το θέμα, να δείξουμε αυτό που θέλουμε να πούμε, να γίνει κάτι καλό και αυτό να το πάρουμε σαν ένα ξεκίνημα στο να μπορέσουμε να δείξουμε, να δημιουργήσουμε πάλι ένα πυρήνα γύρω από τον οποίο να κινήσουμε λίγο τα πράγματα. Εντάξει, ισχύει στην ενώση αυτό. Το πιο σημαντικό. Λοιπόν, και θέλω να μου πείτε ο καθένας μια ιστορία από ένα live. Θες να πω κι εγώ, επιμένεις, γιατί θα αντιλαμβάνεις ένα. Όχι, χωρίς να... Εγώ, παιδιά, ο ρυθμός παραγωγός ξέρετε. Λοιπόν, μια ιστορία από ένα live, η πρώτη πως έχετε στο μυαλό. Για σε μένα, λες. Ο καθένας, ναι. Ποιος ξεκινάει? Ας ξεκινήσω τα παιδιά πρώτα, γιατί εγώ μπορώ να πω μια πολύ αστεία. Εγώ ήμουν ένας άνθρωπος που ήξερε πολλές ιστορίες. Παρόλο ότι τα live δεν ήταν πάρα πολλά, αλλά θα πω το πρώτο μου στα 17 μου. Για πες. Έτσι, γιατί θα πω μια πολύ αστεία ιστορία. Έχουμε μια μπάντα που παίζουμε ροκ, ελληνικό ροκ, και από τότε έλεγα θα παίζουμε δικά μας. Δηλαδή το είχα ότι εντάξει, οι διασκευές παίζουν όλοι, εμείς θα παίζουμε δικά μας. Πάμε να παίξουμε και μας κλείνουν, θυμάμαι, ένα live στην Ερέτρια. Σαπόρ τουλάκι με τα ψηλά ρεβέρ. Και σκάμε στην Ερέτρια και είναι αγροτικό με καρπούζια, με ντουντούκα που λέει σήμερα στην Ερέτρια θα παίξουν ο Λάκης. Στοιχείο υπήρχε ο αθάνατος. Και οι ασύνθετοι ήμασταν εμείς τώρα. ασύνθετοι. Και δεν θα το ξέχασω ότι υπήρχε το αγροτικό με την ντουντούκα. Δηλαδή ήταν εκπληκτικό. Σου λέω, υπάρχει ένα βανάκι, ο αθάνατος,
που έβγαινε στην πόλη. Το θυμάμαι γιατί είχαμε παίξει εκεί πέρα και είχατε παίξει Σάββατο σαν Κρίνα και παίξαμε εμείς το επόμενο Σάββατο. Και Το 99 λες. Ναι, και πέρναγε ο αθάνατος απ' έξω και έλεγε σήμερα στην πόλη μας οι Ναι, εγώ θυμάμαι τώρα για να συμπληρώσω, αφού θέλει ιστορία, εγώ θυμάμαι ότι στο ίδιο το μπαράκι που είχαμε παίξει, τον κόσμο μετά που έφυγε, που έγινε το μάλευράς εκεί μέσα, κατάλαβες τώρα, έγινε χαμός. Με τα Κρίνα και αυτά. Πού πήγανε μετά? Οι μισοί πήγανε σε κλαμπ και άλλοι σε σκυλάδι. Ναι. Είναι μια ιστορία που μετά την κατάθλιψη, ρε παιδί μου. Πιάσαμε στοιχείο. Μας φέρνουν ένα τηλέφωνο και μας λένε παιδιά θέλουμε να παίξετε για το 15 μελές ενός σχολείου, κάνουν πάρτι, λέμε ωραία, λέμε πού? Στη Μαλαισίνα. Στη Μαλαισίνα. Τώρα, λέω και εγώ. Παίρνουμε το αυτοκίνητο, πάμε στη Μαλαισίνα, δεν έχει κάτι να... είναι χειμώνας, δεν έχει τίποτα. Πάμε στο καφενείο του χωριού, το οποίο είχε φωτογραφία τον Καραμαλή και τον Βασιλιά επάνω. Εδώ είμαστε. Παιδιά, στήστε. Ξέρω εγώ, τρώμε εκεί πέρα τα σουβλάκια που είχε, πάμε το βράδυ. Κέφαλους αετούς και τέτοια δεν είχε. Ήταν πιο σκληρομιλικά, είχε την κορώνα. Το σταυρό και την κορώνα. Πάμε, κάνουμε το sound check, φεύγουμε και πάμε μετά στο μεγάλο μαγαζί αυτό να ξεκινήσουμε. Και μπαίνουμε μέσα και παίζει Εφηθόδη και είναι όλοι ορθοί και χορεύουνε. Και λέμε τώρα Παναγία μου τι θα γίνει, μαζευόμαστε, λέμε να σου πω θα ξεκινήσουμε με διασκευή. Πάμε, λέμε τι να γίνει, λέμε πάμε, ξέρω εγώ το Βασιλιά της Κόνης ρε παιδί μου, κάτι μόνο να το ξέρουν όλοι, το λιωμένο παγωτό. Και ξεκινάμε, κλείνει η μουσική, βαράει ο Στέλιος τα τύμπανα στο hi-hat και ξεκινάνε και γίνεται χαμός από κάτω. Και αυτοί που χορεύανε ρε παιδί μου, αρχίσανε μετά, ξέρεις, να γουστάρουνε. Μαλαισίνα, φίλε. Άστα να πάνε. Ωραίες φάσεις. Έχω και άλλες ιστορίες. Πες άλλη μία. Όχι με μένα. Θα μας πάρει η ώρα. Πάντως ρίξαμε κλήρο. Ο κλήρος έπεσε στον Άγγελο και αυτός δεν έκανε ό,τι έπρεπε. Αυτό θα πω μόνο. Νομίζω ήταν και το τέλος της συνεργασίας μας, ξέρεις. Έτσι. Λοιπόν, τέλεια. Πάμε να θυμίσουμε άλλη μία φορά το Σάββατο 14 Μαρτίου στο Hollywood. Θα είναι ο Παναγιώτης Μπελής από τα διάφανα Κρίνα. Τα δικά σου παιδιά, Διόνυσος. Ναι. Μπάντες τώρα, γιατί επειδή έχω κάνει πολλά ακουστικά μόνος μου. Μπράβο, να πούμε παιδιά ότι είναι full band όλοι, έτσι. Είναι 3 μπάντες. Ωραία. Και τι άλλο, παιδιά, τι άλλο. Λοιπόν, θα σας αφήσω να κλείσετε εσείς όπως θέλετε ο καθένας. Να κλείσετε, να πείτε κάτι, δεν ξέρω εγώ τι θέλετε. Το κλείσιμο δικό σας. Θέλετε να ξεκινήσω εγώ? Ναι, ξεκινά. Εντάξει, θέλω να πω στους ανθρώπους που μας ακούνε και όσους δεν μας ακούνε δηλαδή. Ότι... Θα μας ακούσουν και θα την ανεβάσουμε την εκπομπή. Θα την ανεβάσεις. Οπότε θα φροντίσουμε να τη διαφημίσουμε κι εμείς όσο μπορούμε. Τέλεια. Ωραία. Πάνω απ' όλα να κοιτάνε να περνάνε όσο μπορούν καλύτερα ο καθένας. Να κοιτάνε τον συνάνθρωπό τους και τον εαυτό τους. Και πιστεύω ότι όσο θα μπορούν να φεύγουν μέσα από τις οθόνες και την απομόνωση και να κοιτάζουν λίγο το γύρο τους στην πραγματικότητα και τον κόσμο και να κάνουν λίγο περισσότερο σχέσεις με τους άλλους με ενδιαφέρον, πιστεύω ότι θα φύγουν μέσα από ένα τέλμα που έχει πέσει ο περισσότερος κόσμος αυτή την εποχή. Εντάξει, εύχομαι ότι κάτι μπορούμε να δώσουμε κι εμείς ως καλλιτέχνες από την πλευρά μας, μέσα από τη μουσική μας, μέσα από κάποιους στίχους, κάποια τραγούδια, να δώσουμε έτσι λίγο κάποιο άλλο χρώμα μέσα σε αυτή την κρυζίλα που επικρατεί. Αυτό εύχομαι να είναι καλά όλος ο κόσμος και θα χαρώ πολύ να δω πολλούς έτσι που θα έρθουν έστω από περιέργεια να δουν και να ακούσουν κάτι ζωντανό και όχι μέσα από οθόνες. Στο Hollywood Stage στις 14 Μαρτίου. Τέλεια. Κοίταξε,
μουσική και η τέχνη γενικότερα είναι αυτό που μας κάνει να μπορούμε να ανοίξουμε το μυαλό μας, να αντιληφθούμε λίγο καλύτερα τα πράγματα και το βλέπεις γιατί στους καιρούς τους δύσκολους, είτε στην κρίση, κυρίως στον κορονοϊό αργότερα, βλέπαμε ότι αυτό που πολεμάνε είναι η τέχνη, γιατί μπορείς να εκφραστείς χωρίς περιορισμούς. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε κι εμείς, να αντιληφθούμε τι γίνεται γύρω μας, είτε από μια ρομαντική πλευρά, είτε από μια πιο σκληρή πλευρά, και να μπορέσουμε να το μεταδώσουμε στον κόσμο. Ελπίζω να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό και το Σάββατο, μάλλον είμαι σίγουρος. Ωραία. Και όπως συνηθίζουμε να λέμε, το ροκ είναι μια σφαίρα που τεινάζει τα μυαλά μας στον παράδεισο. Πολύ δυνατό αυτό λοιπόν, έτσι θα μου μείνει. Εγώ θα σου μιλήσω με στίχους, λοιπόν από τα κομμάτια μας. Ωραία. Να κοιτάμε μπροστά, όλοι μαζί με αγάπη στην καρδιά, αλλά όσους μας ρημάξαν την καρδιά και τη ζωή, να τους ρίξουμε στην κόλαση. Αυτά. Όλοι στο Hollywood λοιπόν 14 Μάρτη, Σάββατο, και πάμε να το πάμε ακόμα πιο πέρα. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ που σας είχαμε κοντά μας. Παναγιώτης Μπερλής. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Δημήτρης Αποδιόνυσος. Στα δικά σου παιδιά. Το είπα σωστά ήδη στο τέλος, το είπα μέχρι το τέλος, θα το πω και σωστά. Ναι. Λοιπόν, θα κλείσουμε στις φορές και τους καιρούς. Πες μας μια πρόταση για αυτό το κομμάτι για να φύγουμε. Μια πρόταση από ένα στιχό. Ό,τι θες. Λέει ένα στίχος μέσα: παλιοί μου φίλοι, με γνωρίσατε γυμνό και ξένο. Φίλοι εσείς που τραγουδάτε στα πουλιά, θύμισες άιλες πριν πάρετε το τρένο, παραμυθάδες ιδεών για τα παιδιά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Τέλεια. Και να πάρουμε και το επόμενο τρένο με ασφάλεια. Πάνω απ' όλα. Σημαντικότερο. Παιδιά, ευχαριστούμε. Να είσαι καλά, εμείς ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Φιλιά.